Καταρχήν, από πού είσαστε? Εγώ είμαι από Πειραιά. Από Πειραιά έρχομαι. Πώς ήταν η διαδρομή φέτος? Φέτος ήταν μάλλον από τις πιο δύσκολες που έχουμε κάνει. Μας έπιασε η βροχή από πολύ νωρίς από την κακιά σκάλα. Σταμάταγε, ξεκίναγε. Στο Κολοσούρτι καταιγίδα. Πολύ αέρα μέχρι και τη Σπάρτη. Από τις πιο δύσκολες, αλλά εντάξει. Ποια συμμετοχή ήταν αυτή από τις 35? Αυτή η δικιά μου ήταν η 10η σερί. 10η σερί, 10 χρόνια σερί. Συν, όπως είπαμε, μια χρονιά τον κορονοϊό που δεν έγινε η διοργάνωση και κατέβηκα εγώ, έτσι είχα κατέβει μόνος μου. Είναι η 10η επίσημη σερί χρονιά. Οπότε να δώσουμε ραντεβού για το 25? Άλλη μόνο. Για ποιο λόγο όχι. Ευχαριστώ και εγώ.